Αυτή την εβδομάδα Happy Traveler στη Σρι Λάνκα. Ένα από τα πιο ξεχωριστά και ταξιδιάρικα επεισόδια μας σε μια πανέμορφη χώρα με φιλόξενους κατοίκους, μεγάλη ιστορία, ιδιαίτερη κουζίνα, τοπικά προϊόντα γνωστά σε όλο τον κόσμο, επιβλητικούς ναούς και εκπληκτικά φυσικά τοπία. Happy Traveler στο δάκρυ της Ινδίας. Happy Traveler στην Κεϊλάνη. Happy Traveler στη Σρι Λάνκα. Αυτό το Σάββατο μόνο στο Sky και σε Full HD. Ένα νέο ολόφρεσκο Happy Traveler ξεκινάει και πάμε ένα πολύ μακρινό και ιδιαίτερο ταξίδι. Πάμε στη Σρι Λάνκα. Πετάμε από Αθήνα για Κωνσταντινούπολη και από εκεί στο τελικό μας προορισμό. Βασικά μέσω Κωνσταντινούπολης μπορείς να πας σε ολόκληρο τον κόσμο. Επιβιβαστήκαμε στο αεροπλάνο των τουρκικών αερογραμμών και φύγαμε. Χαιρόμαστε ιδιαίτερα γιατί πετάμε με την αεροπορική εταιρεία που έχει ανακηρυχθεί τα 5 τελευταία χρόνια ως η καλύτερη της Ευρώπης. Και το φανταστικό είναι ότι πετάει για παντού. 289 προορισμοί σε 114 χώρες. Και με 2 καθημερινές πτήσεις από Αθήνα και άλλες 2 από Θεσσαλονίκη, ο κόσμος ολόκληρος έρχεται πολύ πολύ κοντά μας. Πρώτη στάση το Διεθνές Αεροδρόμιο της Κωνσταντινούπολης για να αλλάξουμε αεροπλάνο. Όταν θα επιστρέφουμε θα πάμε και μια ξενάγηση στο κέντρο της πόλης. Για την ώρα θα σας δείξουμε το Turkish Airlines CIP Business Lounge, το οποίο είχαμε δει λίγο σε προηγούμενο επεισόδιο. Τώρα θα το δούμε όμως πιο αναλυτικά. Λοιπόν, το Business Lounge στο Kemal Atatürk στην Κωνσταντινούπολη είναι ότι καλύτερο έχουν δει τα μάτια μου σε αεροδρόμιο. Έχει άπειρους χώρους. Λοιπόν, έχει μπιλιάρδο και βιβλιοθήκη. Έχει καφέ με φαγητά, γλυκά, με ζεδάκια, τα πάντα. Έχει και κανονικό εστιατόριο. Έχει εδώ πέρα για τις βαλίτσες, για να αποθηκεύσεις αποσκευές. Π.χ. αν είσαι περαστικός από την Κωνσταντινούπολη και θες να πας μια μέρα στο κέντρο της πόλης για βόλτα ξενάγηση, ή το Istanbul Tour που κάνουνε, μπορείς να αφήσεις εδώ τα πράγματά σου. Τέλεια. Κοιτάξτε αυτό, έχει σινεμά με popcorn. Εδώ μπορείς να δεις τηλεόραση. Έχει 9 τηλεοράσεις και κοιτάξτε αυτό. Αυτό είναι το καλύτερο. Εδώ παίρνεις ακουστικά με αυτό εδώ το μαραφέτη και διαλέγεις από ποια τηλεόραση θέλεις να ακούς. Καλή φάση, ο καθένας ακούει όποιο θέλει και βλέπει ό,τι θέλει. Λοιπόν, έχω μείνει με το σώμα ανοιχτό πολύ μπροστά οι Τούρκοι. Αν θέλετε να δείτε ολόκληρο το βιντεάκι από την περιπλάνησή μου εδώ στο Business Lounge της Turkish στο αεροδρόμιο της Κωνσταντινούπολης, να τσεκάρετε το κανάλι μου στο YouTube. Τώρα πήρατε μια μικρή γεύση, αλλά θέλετε να το δείτε ολόκληρο στο ίντερνετ. Λοιπόν, πάμε τώρα. Και μετά από μια ολόκληρη μέρα στην Κωνσταντινούπολη, περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Ήρθε η ώρα για να συνεχίσουμε το ταξίδι μας. Τώρα έχουμε τη μεγάλη πτήση. Εδώ είναι που θα περάσουμε ωραία και πάρα πολύ άνετα. Φύγαμε. Μπήκαμε στο αεροπλάνο και ήμασταν super τυχεροί επειδή ταξιδεύαμε business class. Χαιρετήσαμε τον σεφ που είναι υπεύθυνος για όλα τα ωραία που θα μας σερβίρουνε στην πτήση και διαλέξαμε ταινιούλα για να δούμε πριν κοιμηθούμε. Το ταξίδι υπεράνετο, πολύς χώρος για τα πόδια και θέση που γίνεται κρεβάτι για να κοιμηθούμε και να μην καταλάβουμε τις περίπου 10 ώρες πτήσης. Η επόμενη μέρα μας βρήκε στον αέρα. Ξυπνήσαμε, φάγαμε το εκπληκτικό φαγητό για το οποίο φημίζεται η συγκεκριμένη αεροπορική εταιρεία και ετοιμαστήκαμε για την προσγείωσή μας στο αεροδρόμιο του Κολόμπο στη Σρι Λάνκα.
Κάνει ζέστη, πολύ ζέστη. Η Σρι Λάνκα είναι ένα από τα μεγαλύτερα νησιά του Ινδικού ωκεανού με έκταση 66.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα και πληθυσμό περίπου 21 εκατομμύρια. Ονομάζεται και δάκρυ της Ινδίας επειδή το σχήμα της θυμίζει δάκρυ και γεωγραφικά βρίσκεται νότια της Ινδίας. Το παλιό της όνομα ήταν Κεϊλάνη και σαν χώρα φημίζεται για τα πανέμορφα φυσικά τοπία αλλά και τα πασίγνωστα τοπικά της προϊόντα όπως η κανέλα και το τσάι Κεϊλάνης. Η Σρι Λάνκα ανακηρύχθηκε ανεξάρτητο κράτος στις 4 Φεβρουαρίου του 1948. Αυτή η μέρα είναι και εθνική επέτειος της χώρας και γιορτάζεται κάθε χρόνο. Our driver. Yeah. Jakad. Jakad. Okay. Μπήκαμε στο αμάξι και φύγαμε για το κέντρο της πόλης. Ο οδηγός μας, ο Τζακάντ, είναι από ένα τοπικό ταξιδιωτικό γραφείο που μας κανόνισε ένα πολύ πλούσιο πρόγραμμα για τις μέρες που θα μείνουμε εδώ. Οι πρώτοι κάτοικοι που εγκαταστάθηκαν στη Σρι Λάνκα ήταν Σιγκαλέζοι από την Ινδία γύρω στο 550 μετά Χριστόν. Μετά όμως από το 1500 η χώρα άλλαξε πολλά ευρωπαϊκά χέρια. Πρώτοι ήρθαν και ίδρυσαν απικία εδώ οι Πορτογάλοι. Οι Ολλανδοί στη συνέχεια έκαναν συμμαχία με τους ντόπιους και έδιωξαν τους Πορτογάλους. Αργότερα, μετά τον πόλεμο μεταξύ Αγγλίας και Ολλανδίας, η Κεϊλάνη πέρασε στην Αγγλική κυριαρχία και μετά το 1802 αναγνωρίστηκε επίσημα ως απικία του Βρετανικού στέμματος.